Μπράβο. Χαίρομαι γι' αυτό. Λοιπόν, την Κυριακή ανοίγει το τριώδιο, Τώρα είμαστε ακόμα στις μεθέωρτες ημέρες της Ιππαπαντής. Η Ιππαπαντή έχει την αναφορά της στα Χριστούγεννα ασφαλώς. Γιατί η Ιππαπαντή τι είναι? Είναι ο σαραντισμός. Ο Χριστός είναι 40 ημερών της Ιππαπαντής. Αυτό γιορτάζουμε, το σαραντισμό της Παναγίας και του Χριστού. Πήγανε στο ναό 40 ημερών και τον προσέφερε το μικρό Ιησού η Παναγία στον Σιμεών, που γι' αυτό τον λόγο ονομάστηκε Θεοδόχος. Άρα λοιπόν είμαστε 40 μέρες μετά τα Χριστούγεννα και την Κυριακή αποδίδεται η εορτή της Ιππαπαντής. Κρατάει μια εβδομάδα, όπως και τα Χριστούγεννα, όπως και άλλες γιορτές. Τι σημαίνει απόδοση μιας γιορτής? Ότι από την ημέρα που είναι αυτή η γιορτή μέχρι εκείνη την ημέρα που αποδίδεται, όπως λέμε στη γλώσσα της Εκκλησίας, κάθε μέρα γιορτάζουμε αυτή τη γιορτή. Είναι μεθέωρτες ημέρες. Είναι η ημέρα που λήγουν οι μεθέωρτες ημέρες, η ημέρα της αποδόσεως. Αποδίδεται η εορτή. Έχουμε προεόρτιες ημέρες και έχουμε και μεθέωρτες ημέρες στις μεγάλες γιορτές. Οι γιορτές των Αγίων κρατούν μία μέρα. Ας πούμε αύριο γιορτάζει ο Άγιος Παρθένιος Λαμσάκου. Από απόψε με τον Εσπερινό αρχίζουμε να γιορτάζουμε αυτόν τον Άγιο. Ναι, αύριο το απόγευμα, όταν θα ψάλουμε την 9η ώρα, που είναι η τελευταία ακολουθία του ημερονικτίου ή του νυχθημέρου, τότε λοιπόν θα αποδοθεί αυτή η γιορτή. 24 ώρες γιορτάζεται ο κάθε Άγιος. Του προδρόμου κάποιες γιορτές είναι 2 μέρες. Αλλά της Παναγίας είναι 9 ημέρες. Αυτό που λέμε τα 9 μέρα της Παναγίας δηλαδή, τι είναι? Είναι απόδοση της εορτής της κοιμήσεως. Δεν γιορτάζουμε κάτι διαφορετικό στα 9 μέρα της Παναγίας. Δεν είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που γιορτάσαμε στην Κοίμηση. Από τις 15 Αυγούστου μέχρι τις 23 Αυγούστου κάθε μέρα γιορτάζουμε την Κοίμηση της Θεοτόκου. Ψάλλουμε τροπάρια της κοιμήσεως και τότε αποδίδεται η εορτή. Αυτό σημαίνει απόδοση της εορτής στη γλώσσα της Εκκλησίας. Την Κυριακή λοιπόν αποδίδεται η εορτή της Ιππαπαντής. Άρα 40 μέρες και μία εβδομάδα έχουμε, που από τα Χριστούγεννα θα έχουμε την Κυριακή. Και βέβαια και πριν από τα Χριστούγεννα είχαμε ας πούμε 40 μέρες, γιατί αρχίσαμε το 40 λίτουργο. Το 40 λίτουργο δεν είναι βέβαια κάτι το οποίο προβλέπεται, δεν αρχίζουν οι προεόρτιες ημέρες 40 μέρες πριν τα Χριστούγεννα, αλλά έχει επικρατήσει αυτή η συνήθεια να κάνουμε το 40 λίτουργο. Οπότε λοιπόν 40 μέρες πριν τα Χριστούγεννα η αναφορά μας πού είναι? Στα Χριστούγεννα με το 40 λίτουργο. Και βέβαια στις 21 Νοεμβρίου, μια εβδομάδα δηλαδή μετά αφού το αρχίσει το 40 λίτουργο, στα εισόδια της Θεοτόκου τι ψάλουμε ως καταβασίες? Χριστός γεννάται, δοξάσατε. Από τότε αρχίζει να ακούγεται, παίρνει μυρουδιά δηλαδή, έτσι μυρίζει Χριστούγεννα, είναι ένα προανάκρουσμα. Άρα θα λέγαμε ότι τα Χριστούγεννα ως κέντρο μιας περίοδου είναι μιας περίοδου κέντρο που διαρκεί 40 και 47, περίπου 87 μέρες, έτσι. Τώρα την Κυριακή θα αρχίσει θα ανοίξει μία άλλη
εορτολογική περίοδος. Ποια? Του Πάσχα. Γιατί του τελώνου και του Φαρισαίου, που είναι την Κυριακή που ανοίγει το τριώδιο, είναι η πρώτη από τις κινητές εορτές του Πάσχα. Τα Χριστούγεννα είναι σταθερή γιορτή. Κάθε χρόνο είναι 25 Δεκεμβρίου. Το Πάσχα όμως είναι κινητή εορτή. Γι' αυτό άλλοτε πέφτει την τάδε του μηνός Απριλίου ή Μαΐου και τα λοιπά, και επηρεάζει όλες τις γιορτές αυτές που αρχίζουν με την Κυριακή του Τελώνου και του Φαρισαίου. Αν πέσει νωρίς το Πάσχα, πιο νωρίς η Κυριακή του Τελώνου. Πιο αργά το Πάσχα, πιο αργά η Κυριακή του Τελώνου. Και πότε τελειώνει όλη αυτή η περίοδος? Την Κυριακή των Αγίων Πάντων. Ξέρετε πόσες μέρες είναι? Λοιπόν, θα το δούμε μαζί αυτό. Γιατί φέτος είναι 9 Φεβρουαρίου Τελώνου και Φαρισαίου. Δεν είναι 9 Φεβρουαρίου την Κυριακή. Μέχρι 15 Ιουνίου. Όλο αυτό θα είναι ένας κύκλος που έχει ως κέντρο μέσα πυρήνα το Πάσχα. Πριν πούμε αυτό, θέλω να πω και κάτι άλλο. Είδατε πώς διασταυρώνεται το πράγμα την Κυριακή που μας έρχεται? Τελειώνουν τα Χριστούγεννα και αμέσως αρχίζει το Πάσχα. Μερικές φορές όμως το Πάσχα Τελώνου και Φαρισαίου μπαίνει μέσα στις μεθέωρτες ημέρες της Παπαντής. Δηλαδή, και νομίζω ότι και η Παπαντή μπορεί να γιορταστεί αφού ανοίξει το τριώδιο, μέσα στο τριώδιο, να γιορτάζεται η Παπαντή. Αυτά γιατί συμβαίνουν? Συμβαίνουν γιατί οι πατέρες τα είχαν κανονίσει μια χαρά. Αλλά τα είχαν κανονίσει μια χαρά για την εποχή τους, για να πούμε την αλήθεια. Γιατί επιστημονικά μετά άλλαξε το πράγμα. Δηλαδή, είδατε ότι αυτή η περιστροφή που κάνει η γη γύρω από τον ήλιο δεν είναι 365 ημέρες ακριβώς. Είναι 365 μέρες και 5 ώρες και 48 λεπτά. Αυτά εμείς δεν μπορούμε να τα υπολογίσουμε όμως. Εκείνο που κάνουμε είναι κάθε 4 χρόνια στο Φεβρουάριο να προσθέτουμε μια μέρα. Είναι αυτά τα λεγόμενα δίσεκτα έτη. Και πάλι όμως δεν γίνεται. Γιατί κάθε χρόνο αυτή η μικρή διαφορά έφτασε κάποτε να γίνει 13 ολόκληρες ημέρες. Δηλαδή, να το πούμε αλλιώς, εάν τώρα συνεχίσουμε όπως συνεχίζουμε, μετά από κάπου στους αιώνες, να το πω, ή αν δεν το κουρδίζαμε το ρολόι αυτό, γιατί είναι σαν να το κουρδίζαμε, σήμερα θα λέγαμε έχουμε Φεβρουάριο και μπορεί να ήταν Δεκέμβριος, Ιανουάριος. Δηλαδή θεωρητικά, αν το αφήσουμε αυτό και δεν το διορθώνουμε κάθε τόσο, θα φτάσουμε κάποτε, μετά από αιώνες βέβαια, σε ένα σημείο να λέμε Μάρτιος ή να λέμε Ιούνιος και να είναι χειμώνας και να έχει χιόνια. Γιατί μαζεύεται αυτό κάθε τόσο, αυτό το λίγο? Αυτό λοιπόν το διόρθωσε το λεγόμενο Γρηγοριανό ημερολόγιο, το οποίο ακολουθήσαμε και εμείς. Αυτό το ακολουθούν οι δυτικοί, το Γρηγοριανό ημερολόγιο. Είναι πιο επιστημονικό. Είναι δηλαδή σύμφωνο με την αστρονομία. Εμείς οι Ορθόδοξοι ακολουθούσαμε το Ιουλιανό ημερολόγιο.
Αλλά στις αρχές του 20ου αιώνα αποφάσισε η Εκκλησία να ακολουθούμε και εμείς το Γρηγοριανό ημερολόγιο, που είναι και το πολιτικό δηλαδή αυτό, να μην λέμε ότι σήμερα έχουμε 6, ότι σήμερα έχουμε 6 Φεβρουαρίου αλλά να πηγαίνουμε 13 μέρες διαφορά. Είναι το Ιουλιανό, είναι το λεγόμενο παλαιό ημερολόγιο. Γι' αυτό έγινε αυτό το σχίσμα εκεί, έγινε το σχίσμα με το παλαιό ημερολόγιο. Τώρα τι θα έπρεπε να κάνουμε? Δεν είναι και εύκολο να απαντήσεις. Δεν είναι εύκολο να απαντήσεις. Θα μπορούσαμε δηλαδή να λέμε έξω στην κοσμική μας ζωή, να λέμε ότι σήμερα είναι 6 Φεβρουαρίου, αλλά μέσα στην Εκκλησία να μην γιορτάζαμε τον Άγιο Παρθένιο, αλλά γιορτάζαμε εκείνο που είναι 13 μέρες πριν. Όπως κάνουν στο Άγιον Όρος δηλαδή, όπως κάνουν στο Άγιον Όρος. Ναι, έτσι. Πας περιπτώσει, η Εκκλησία είπε ότι όχι, να μην έχουμε αυτό, ό,τι λέμε έξω να λέμε και μέσα στην Εκκλησία. Κάποιοι αντέδρασαν, καλός κακός, είναι δύσκολο το ζήτημα. Δεν είναι αυτό το ζήτημά μας όμως τώρα εμάς, έτσι, για να μην μείνουμε σε αυτό. Το θέμα είναι όμως ότι εμείς τώρα, οι νεοημερολογίτες δηλαδή, ακολουθούμε στο ημερολόγιο το Γρηγοριανό, αλλά στον υπολογισμό του Πάσχα ακολουθούμε το Ιουλιανό. Γι' αυτό συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Και βλέπετε, ας πούμε, ότι φτάνει σε σημείο, αφού η τελευταία, όπως σας είπα, η τελευταία γιορτή των κινητών εορτών του Πάσχα, ποια είπα ότι είναι, των Αγίων Πάντων, μετά των Αγίων Πάντων την άλλη μέρα, τη Δευτέρα, δεν αρχίζει η νηστεία των Αποστόλων? Ναι. Αν των Αγίων Πάντων πέσει 26 Ιουνίου, πού είναι η νηστεία των Αποστόλων? Πάει περίπατο. Ή άλλες φορές η νηστεία των Αποστόλων γίνεται ένα μήνα. Αυτά είναι γιατί υπάρχει αυτή η διαφορά ανάμεσα στο Γρηγοριανό ημερολόγιο που ακολουθούμε για την ημερομηνία και το Ιουλιανό που ακολουθούμε για το Πάσχα. Καταλάβετε γιατί συμβαίνουν αυτά? Ενώ οι πατέρες τα υπολόγισαν με βάση το Ιουλιανό ημερολόγιο. Τώρα, κατά τη γνώμη μου, ή θα πρέπει να ακολουθήσουμε αυτό που είπαν οι πατέρες, ή θα πούμε θα κουρδιστούμε σύμφωνα με τα αστρονομικά δεδομένα. Πάση περιπτώσει, αυτά σας τα είπα για να καταλάβετε γιατί συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Διότι έτσι όπως τα είχαν οι πατέρες κανονισμένα, δεν συνέβαιναν τέτοιες ανομαλίες, γιατί ανομαλίες είναι. Τη μία δηλαδή να έχεις ένα μήνα νηστεία και την άλλη να μην έχεις καθόλου. Δεν μπορεί οι πατέρες να τα υπολόγισαν έτσι, δεν τα υπολόγισαν έτσι οι πατέρες. Απ' την άλλη βέβαια θα πεις χαρά στο πράγμα. Αυτό είναι το κυριότερο. Όχι, δεν είναι αυτό το κυριότερο βέβαια. Γιατί βλέπετε και οι αγιορείτες, άμα έρθουν σήμερα εδώ, να λειτουργήσω εγώ αύριο με ένα αγιορείτη, παπά, θα πει τι γιορτάζουμε? Τον Άγιο Παρθένιο. Να είναι ευλογημένο. Θα πάει στο μοναστήρι του αυτός και μετά από 13 μέρες θα γιορτάσει πάλι τον Άγιο Παρθένιο. Κανένα πρόβλημα, λέει αυτός. Συμπίπτει φέτος με τους Ρωμακαθολικούς. Ναι, ναι. Λοιπόν, εντάξει, από αυτή την άποψη, την εσωτερική, την πνευματική, σαφέστατα δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Καλό θα ήταν να υπάρχει και μία τάξη. Αυτά σας τα είπα για να σας δώσω να καταλάβετε γιατί συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Έτσι. Πάμε τώρα να υπολογίσουμε. Ας τα αφήσουμε αυτό το θέμα. Να δούμε τώρα. Αρχίζει ο κύκλος των κινητών εορτών του Πάσχα την Κυριακή, 9. Έτσι, Τελώνου και Φαρισαίου. Πόσες μέρες τραβάει ο Φεβρουάριος, όπως λέμε? Πόσες τραβάει?
28 φέτος. 28 μείον 9, πόσο μας κάνουν? 19. Συν 1, γιατί προσθέτουμε και την πρώτη. Να, ένα άλλο θέμα τώρα εδώ. Πάλι παρένθεση θα ανοίξω. Πώς υπολογίζουμε τον σαραντισμό ενός παιδιού? Τις 8 ημέρες ενός παιδιού. Πώς τις υπολογίζουμε? Να του δώσουμε όνομα στις 8 ημέρες ή στις 40 ημέρες. Πότε είναι οι 40 ημέρες? Πότε σαραντίζει μια γυναίκα? Αν μια γυναίκα γεννήσει σήμερα που έχει 6 ο μήνας, θα πούμε 28 που διαρκεί αυτός ο μήνας, μείον 6, 22, συν 1 και τη σημερινή τη βάζουμε. Γιατί από τη στιγμή που γεννήθηκε, έστω και ένα δευτερόλεπτο πιάνεται. Άρα 23 και 31 από το Μάρτιο, πολύ έβαλα. Πρέπει να βάλω πιο λίγες, έτσι, 17. Άρα 17 Μαρτίου. Παρασύρθηκα γιατί θα δούμε παρακάτω το άλλο. Τότε σαραντίζει. Θα βάζουμε και την πρώτη. Και πάλι όμως γεννιέται θέμα. Πώς μετράμε τη μέρα? Υπάρχουν 2 τρόποι. Πότε γεννήθηκε το παιδί? Άμα γεννηθεί αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα εδώ, είναι 6 του μηνός. Αν γεννηθεί μετά τις 12, όχι, είναι πρόβλημα. Αλήθεια σας λέω. Ναι. Θα γραφτεί 7 μετά τις 12. Σύμφωνα με την ώρα Greenwich θα γραφτεί 7. Γιατί και εγώ που γέννησα μετά τις 12 γράφτηκε την... Το ληξιαρχείο έτσι θα το γράψει, ναι. Εσύ όμως θα μπορούσες να πεις ότι, γιατί κοιτάξτε να δείτε, αν αφήσουμε την ώρα Greenwich, η ημέρα ξεκινάει με την ανατολή του ηλίου και λήγει με την ανατολή ξανά της νέας ημέρας. Και γίνεται εσπέρα και γίνεται το πρωί ημέρα 1. Εμείς έτσι το μετράμε. Άρα λοιπόν μέχρι να βγει ο ήλιος αύριο είναι 6 του μηνός. Μπορεί να το δεις και έτσι. Βλέπετε, σας τα λέω όλα αυτά για να δείτε πόσο μπερδεμένα είναι τα πράγματα. Είναι πολύ μπερδεμένα τα πράγματα. Όταν κάνουμε, αν είναι μέρα νηστίσιμη, ας πούμε, και είναι αγρυπνία, πρέπει να 12 τρώμε. Ό,τι θέλουμε κάνουμε με την νηστεία, άστο. Άμα σήμερα που είναι Πέμπτη, μετά τις 12 θα πεις είναι Πέμπτη. Αύριο που είναι Παρασκευή όμως, μετά τις 12 θα πεις πέρασε τώρα η Παρασκευή. Ό,τι θέλουμε κάνουμε, άστα αυτά. Είμαστε χαριζόμενοι την κοιλία που λέει και ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης. Στην κοιλιά μας κάνουμε πολλά χατήρια. Εν πάση περιπτώσει, αυτά σας τα λέω έτσι απλά για να τα έχουμε λίγο στο νου μας. Γιατί βλέπετε ότι ο Θεός δεν μας τα έδωσε όλα έτοιμα. Ήθελε να το ψάξουμε κι εμείς λίγο. Μας έβαλε τον ήλιο, τη σελήνη, τα αστέρια για να μετράμε. Αλλά είναι ολόκληρη επιστήμη. Η αστρονομία είναι ολόκληρη επιστήμη. Σκεφτείτε ότι, θα το δούμε παρακάτω, ότι όταν η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος καθόρισε, δηλαδή διετύπωσε τους όρους, τις προϋποθέσεις βάσει των οποίων θα υπολογίζεται η ημερομηνία του Πάσχα, στο τέλος ξέρετε τι είπε? Επειδή είναι δύσκολο, κάθε χρόνο λέει θα αναγγέλει την Κυριακή αυτή ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας για όλη την Οικουμένη. Γιατί ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας? Διότι στην Αλεξάνδρεια καλλιεργούνταν πάρα πολύ τα μαθηματικά και η αστρονομία. Σου λέει εσύ έχεις εκεί τους μεγαλύτερους επιστήμονες. Εσύ θα υπολογίζεις το Πάσχα.
Πολύ δύσκολα πράγματα αυτά. Πολύ δύσκολα. Μας βάζει ο Θεός σε περιπέτειες. Γιατί όμως? Για να μπορέσουμε εμείς οι άνθρωποι να μονιάσουμε κιόλας. Να ψάχνουμε να βρούμε κάτι κοινό. Ας πούμε βρήκαμε αυτή την ώρα Greenwich που λέμε. Ότι να, 12 η ώρα, συμβατικό δεν είναι αυτό? Άκρο συμβατικό. Γιατί λέμε, άμα το δείτε απ' την άλλη, είναι και λίγο αστείο, για να μην πούμε είναι γελίο. Δηλαδή λέει πρώτη πρωινή. Πού την είδες την πρωινή? Εδώ είναι μαύρα μεσάνυχτα έξω. Και εσύ λες πρώτη πρωινή. Ποια πρωινή? Πρώτη πρωινή είναι από τότε που βγαίνει ο ήλιος. Έτσι είναι το πιο σωστό. Ναι, αλλά θα πει κανείς για σένα που είσαι εδώ στην Ελλάδα. Για τον άλλον, για αυτόν που είναι στο νότιο ημισφαίριο. Τώρα την πρωτοχρονιά εμείς είπαμε 12 η ώρα το βράδυ καλή χρονιά, και εκεί στην Αυστραλία και σε αυτά είχαν πει σε άλλα κράτη, στα άλλα, χαμός γίνεται. Στο Λονδίνο. Γιατί έχουνε... Ναι. Λοιπόν, οπότε εμείς τώρα να έρθουμε στα δικά μας. Πόσες μέρες είπαμε από το Φεβρουάριο? 20, έτσι. Και 31 από το Μάρτιο, 51. Και 30 από τον Απρίλιο, 81. Και 31 από το Μάιο, 112. Και 15 από τον Ιούνιο, 15 Ιουνίου δεν είπα ότι είναι των Αγίων Πάντων, σύνολον 127. Όλος αυτός ο κύκλος των κινητών εορτών του Πάσχα διαρκεί 127 ημέρες, 4 μήνες και μια εβδομάδα. Δηλαδή είναι πάνω από το 1/3 του έτους. Λογικότατο. Γιατί το Πάσχα είναι η εορτή των εορτών και η πανήγυρης των πανηγύριων. Τα Χριστούγεννα είδατε γύρω στα 87, ας πούμε, έτσι μετά. Δεν είναι το ίδιο τα Χριστούγεννα με το Πάσχα. Τα Χριστούγεννα βέβαια είναι η Μητρόπολη των εορτών, όπως την ονόμασε ο Ιερός Χρυσόστομος και μας έμεινε μέχρι σήμερα και το λέμε. Τι σημαίνει είναι η Μητρόπολης? Ότι από εκεί ξεκινάνε όλες οι γιορτές. Μα αν δεν είχε γεννηθεί ο Χριστός, τι θα γιορτάζαμε? Τίποτα. Ναι, αλλά αν ο Χριστός είχε απλώς γεννηθεί και δεν είχε αναστηθεί, τι θα ήταν? Θα ήταν ένας ήρωας, ας πούμε, ένας αλτρουιστής, ένας επαναστάτης όπως τον βλέπουν μερικοί. Ο Χριστός όμως αναστήθηκε και αυτό είναι το πιο σπουδαίο απ' όλα. Λοιπόν, το Πάσχα είναι κινητή εορτή. Για να δούμε λίγο δύο πραγματάκια να θυμηθούμε για το Πάσχα. Δεν είναι βέβαια αυτά πράγματα που δεν τα γνωρίζετε, αλλά όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος, εμεί λέει ούκο κνηρών, ημίν δε ασφαλές. Για μένα λέει δεν είναι βαρετό να τα επαναλαμβάνω, για σας λέει είναι ασφαλές. Δηλαδή η μητέρα της μαθήσεως είναι η επανάληψη, έτσι τα μαθαίνουμε καλύτερα. Λοιπόν, από πού παράγεται η λέξη Πάσχα? Από την αραμαϊκή λέξη Πάσχα. Έτσι το λέγανε. Στα εβραϊκά είναι Πεσάχ. Το λέγανε και Φάσκα. Φάσκα. Το εβραϊκό Πάσχα. Και τι σημαίνει Πάσχα? Σημαίνει διάβασης. Γιατί σημαίνει διάβασης? Το μυαλό μας πάει στη διάβαση της Ερυθράς θαλάσσης. Σωστό είναι και αυτό, γιατί τότε έγινε στην ουσία η διάβαση από τη σκλαβιά στην ελευθερία. Αλλά είναι η διάβαση από τη σκλαβιά στην ελευθερία. Και φυσικά όλα αυτά που συμβαίνουν στην Παλαιά Διαθήκη, τι είναι? Σκιά. Να πάλι αυτό που είπαμε πριν. Εμεί ούκο κνηρών, ημίν δε ασφαλές. Να λέμε πάλι τα ίδια μερικές φορές. Να τα επαναλαμβάνουμε
γιατί είναι θεμελιώδεις αρχές αυτές. Σκιά, εικόνα, αλήθεια. Ό,τι έγινε στην Παλαιά Διαθήκη εικονίζει αυτό που θα γινόταν στην Καινή Διαθήκη. Με τον Χριστό περάσαμε από τη σκλαβιά και την τυραννία του νοητού Φαραώ, που είναι ο διάβολος, της Αιγύπτου, που είναι η χώρα της δουλείας, της αμαρτίας. Δεν φταίει τίποτα η Αίγυπτος βέβαια τώρα που λέμε, αλλά όλα αυτά είναι ένας τύπος, μια προτύπωση, ένα σκιαγράφημα αυτών που θα γινόταν στο μέλλον. Και σημαίνει και υπερπήδησης. Το Πάσχα, η λέξη Πάσχα, υπερπήδησης. Γιατί? Γιατί εκείνο το βράδυ, το τελευταίο, που πήγαινε ο εξολοθρευτής άγγελος να φωνεύσει τα πρωτότοκα των Αιγυπτίων, από ανθρώπου έως κτήνους, ό,τι πρωτότοκο υπήρχε φωνεύτηκε. Τότε λοιπόν έκανε υπερπήδηση, προσπερνούσε δηλαδή τα σπίτια των Εβραίων. Γιατί είχαν χαράξει με το αίμα του αρνίου ένα σημάδι. Τι σημάδι να ήταν αυτό? Τι πιο απλό μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος? Το σταυρό θα έκαναν. Βλέπετε προτυπώσεις. Λοιπόν, επίσης ερμηνεύεται και ως υπερβασία και διαβατήρια το Πάσχα. Το ίδιο πράγμα είναι αυτό. Να πούμε επίσης ότι το Πάσχα συνδέονταν στους Εβραίους και με την εορτή των αζήμων. Αυτό θα το δούμε και στη Θεία Λειτουργία, θα το θίξω εκεί. Τι ήταν η εορτή των αζήμων? Έτρωγαν άζημα επί 7 ημέρες. Γιατί το βράδυ που έφυγαν από την Αίγυπτο έφυγαν βιαστικά και το ψωμί τους δεν πρόλαβε να φουσκώσει, να ζυμωθεί, και φάγαν τα άζημα και πικρά χόρτα για να τους θυμίζει την δουλεία. Λοιπόν, στη Μικρά Ασία οι χριστιανοί πρώτα γιόρταζαν το Πάσχα στις 14 του Νισάν. Το Νισάν, αυτό το αυτοκίνητο, μάλλον από εκεί έχει την ονομασία. Νισάν με γιώτα γράφεται. Τι είναι το Νισάν? Είναι ο πρώτος μήνας των Εβραίων. Όταν πήραν το βαβυλωνιακό ημερολόγιο οι Εβραίοι, τότε κάναν πρώτο μήνα τον Νισάου, τον λέγανε οι Βαβυλώνοι, αυτοί τον είπανε Νισάν. Είναι Μάρτιος, μεταξύ Μαρτίου και Απριλίου του δικού μας, Μάρτιος περισσότερο. Δηλαδή λέγαμε ότι συμπίπτει με ένα μήνα, είναι ο Μάρτιος, αλλά μπορεί να είναι και κάτι από τον Απρίλιο, ας πούμε. Κοιτάξτε, όλα αυτά έχουν τη βάση τους στο βιβλίο της Εξόδου, στην Παλαιά Διαθήκη. Θα τα δούμε και εκεί, στις διαδικτυακές ομιλίες. Αλλά καλό είναι να το δούμε και τώρα, μιας και μιλάμε για το Πάσχα. Είπε δε Κύριος προς Μωυσήν και Ααρών εν γη Αιγύπτου λέγον. Είπε λέγον. Σημιτική έκφραση. Λοιπόν, είπε ο Κύριος όταν ήταν στην Αίγυπτο, είπε στον Μωυσή και στον Ααρών, ο μήν ούτως η μήν αρχή μηνών. Αυτός ο μήνας, λέει, θα είναι για σας τώρα αυτός ο μήνας, άσχετο πώς τον λέτε, πώς τον λέγαν, άσχετο πώς τον λένε οι Αιγύπτιοι, αυτό τώρα που ζείτε αυτή τη στιγμή, από εδώ και πέρα για σας θα είναι πρώτος μήνας. Τους το είπε ο Θεός αυτό, έτσι. Πρώτος εστίν ημίν εν της μισή του ενιαυτού. Ενιαυτός είναι ο χρόνος. Λάλησον προς πάσαν συναγωγήν ιών Ισραήλ λέγον. Πήγαινε να πεις σε όλους τους Ισραηλίτες.
τη 10η του μηνός τούτου λαβέτος ανέκαστος πρόβατων κατοίκους πατριών έκαστος πρόβατων κατοικίαν. Στις 10 αυτού του μηνός ο καθένας, εκεί στην Αίγυπτο που ήταν, η κάθε οικογένεια θα πάρει από ένα αρνί, ένα πρόβατο. Μπορούσαν να πάρουν και κατσίκια αν ήθελαν. Το λέει παρακάτω. Κάθε οικογένεια θα πάρει ένα. Εάν δεν λιγοστεί όσοι είναι εν τη οικία, ώστε μη είναι ικανούς εις πρόβατον, αν όμως είναι λίγοι στο σπίτι, που δεν μπορεί να φάνε ένα ολόκληρο πρόβατο, εκτός αν είναι κάποιος πολύ φαγανός. Λοιπόν, συλλήψετε με θεαυτού τον γείτονα των πλησίων αυτού κατά αριθμών ψυχών. Θα πάρει και το γείτονα. Εντάξει, τότε είχαν μεγάλες οικογένειες και θα το κατάφερναν. Έκαστος το αρκούν αυτό συναριθμίσετε εις πρόβατον. Δηλαδή, θα υπολογίσετε πόσα άτομα θα είσαστε με το γείτονα μαζί, να έρθουμε το βράδυ να φάμε το πρόβατο. Γιατί πρέπει να το φάνε όλο το πρόβατο. Έπρεπε να το φάνε όλο. Προτύπωση. Το πρόβατο ποιος είναι? Ο αμνός του Θεού. Έτσι. Ο αμνός. Ο ενιάυσιος αμνός. Λοιπόν, βλέπατε. Και μετά έρχεται ο άλλος και σου λέει η Παλαιά Διαθήκη είναι μυθολογία των Εβραίων. Ποιο είναι αυτό που δεν μπορεί να δεις κοντά, που δεν μπορεί να δεις μακριά? Μοιοπία. Εμείς τι έχουμε? Πρεσβειοπία έχουμε, Σπύρο? Εγώ έχω πρεσβειοπία. Μοιοπία είναι που δεν... αυτή είναι κατάσταση μοιοπίας πνευματικής. Να μην μπορεί να δεις δηλαδή τι κρύβεται από πίσω. Δεν μπορεί να δεις πιο πέρα από τη μύτη σου που λέμε. Τι μυθολογία? Μυθολογία είναι. Εδώ βλέπεις πράγματα συγκλονιστικά. Μιλάει από μόνο του το πράγμα. Τι τους λέει? Κοιτάξτε τώρα αυτό το στίχο τώρα. Είμαστε στο 12ο κεφάλαιο, στίχος 5. Πρόβατον τέλειον. Θα πάρεις ένα πρόβατο το οποίο θα είναι τέλειο. Ξέρετε τι σημαίνει τέλειο? Θα είναι άμωμον. Δεν θα έχει κανέναν μόμον. Δηλαδή δεν θα έχει κανένα ελάττωμα. Θα είναι αρτιμελές, δεν θα είναι κουτσό, δεν θα είναι στραβό, δεν θα είναι. Γιατί? Είναι ο Χριστός. Τέλειο. Άρσεν. Είναι αρσενικό. Γιατί ο Χριστός ήταν άνδρας. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι επειδή ήταν άνδρας ο Χριστός οι γυναίκες είναι κατώτερες και όλη αυτή η φλιαρία. Και αυτά πάλι είναι μοιοπικά πράγματα. Κάτι θα ήταν ο Χριστός. Άμα δεν ήταν άντρας θα ήταν γυναίκα. Θα λέγαμε εμείς μετά γιατί είναι γυναίκα. Σε δουλειά να βρισκόμαστε δηλαδή. Εμείς αυτά θα πρέπει να τα προσπερνάμε και να πηγαίνουμε παρακάτω για να δούμε νοήματα βαθιά. Γιατί άμα κάθεσαι και χαζοπαζαρεύεις εκεί σε αυτά, τότε δεν μπορεί να δεις μέσα στο βάθος. Ενιάυσιον, αμνός ενιάυσιος που είπαμε. Ενιάυσιος τι σημαίνει? Ενός έτους. Ο ενιαυτός. Τώρα εδώ το ενιαυτός, εικονικός, είναι επειδή η λέξη ενιαυτός σημαίνει και τον κύκλο. Δεν λέμε την πρωτοχρονιά των Στέφανων του ενιαυτού. Στέφανος. Θυμίζει Στέφανο, θυμίζει δόξα. Πάλι δηλαδή είναι η αναφορά στο Χριστό. Βλέπετε πόσα πράγματα κρύβονται από πίσω. Τι μετάλλευμα έχει μέσα το ορυχείο. Και έστε ημίν διατετηρημένων έως τις 4 και 10 του μηνός τούτου. Αυτό λέει το αρνί, θα το πάρετε στις 10 του μηνός. Θα το κρατήσετε μέχρι τις 14. Βλέπετε τι προνοητικός είναι ο Θεός. 4 μέρες πριν το προμηθευτής.
και σφάξουσιν αυτό παν το πλήθος συναγωγής ιών Ισραήλ προς εσπέραν. Και στις 14 του Νισάν προς εσπέραν, δηλαδή το απόγευμα, θα το σφάξουνε. Τότε θα το σφάξουνε. Όταν είναι στην Αίγυπτο όλα αυτά. Αλλά αυτό όμως μετά έγινε το Πάσχα των Εβραίων. Και λείψονται από του αίματος και θύσουσιν επί των 2 σταθμών και επί την φλιάν εν της οίκης, ενείς εάν φάγωσιν αυτά εν αυτής. Στους παραστάτες πάνω στις εισόδους του σπιτιού θα χαράξουν με το αίμα, έτσι, θα σημαδέψουν, θα σφραγίσουν. Τι είναι το αίμα αυτό? Το αίμα του Χριστού. Σταύρωσαν τότε με το αίμα και περνούσε ο άγγελος ο εξολοθρευτής και έκανε υπερπήδηση που είδαμε πριν και δεν σταματούσε σε αυτό το σπίτι. Έτσι και εσύ, λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, έτσι και εσύ σφραγίζεις το στόμα σου, λέει. Κοιτάξτε, θύρα εκείνη που σφράγισαν, θύρα και το στόμα σου, το οποίο το σφραγίζεις με το αίμα του Χριστού και δεν μπορεί να περάσει όχι ο άγγελος ο εξολοθρευτής, αλλά ο άλλος ο άγγελος, ο μαύρος, ο δαίμονας. Αυτό είναι όλα προτύπωση αυτά τα πράγματα. Και φάγονται τα κρέα τη νυχτή ταύτη και εκείνη τη νύχτα θα φάνε τα κρέατα αυτά. Οπτά πυρί και άζημα επί πικρίδων έσονται, θα τα φάνε ψητά μαζί με πικρίδες, πικρά χόρτα και άζημα, το είπαμε πριν. Ουκ έδεστε υπ' αυτόν ομών ουδέ υψημένον εν ύδατη, αλλή οπτά πυρί κεφαλήν συν τη σωσή και της εντοσθείς. Δεν θα τα βράσετε, λέει, με άλλο τρόπο θα τα ψήσετε και θα τα φάτε ολόκληρα. Δεν θα μείνει τίποτα και τα εντόστια. Και μετά ήρθαν οι Ευρωπαίοι πριν από χρόνια να μας πούν να μην κάνουμε μαγειρίτσα και κοκορέτσι. Λοιπόν, να λέμε και κανένα αστείο. Υγιεινά δεν είναι, αλλά είναι ωραία τα αφιλότιμα που λένε. Να τρως κάπου. Λοιπόν, και θα σταματήσουμε τώρα να κάνουμε μαγειρίτσα. Διηλύουμε τον κόνοπα και καταπίνουμε την κάμιλο. Άμα φας μια φορά μια μαγειρίτσα δεν χάθηκε ο κόσμος. Αλλά και αυτό το αρνί που τρώμε εμείς, εκεί έχει την αρχή του, έτσι. Λοιπόν, δεν θα αφήσετε τίποτε, λέει. Ούκ απολύψετε από αυτού έως πρωί. Μέχρι το πρωί θα το έχετε φάει. Και το παρακάτω τώρα. Και ωστούν ου συντρίψετε από αυτού. Εμένα με συγκινούν πολύ αυτά τα πράγματα. Και ωστούν, λέει, ου συντρίψετε από αυτού. Και τι λέει? Όχι, που πήγανε, κατέαξαν τα σκέλη, έτσι. Αλλά γέγραπτε, λέει, ότι ωστούν αυτού ου συντριβήσετε. Να το αρνιό. Γιατί πήγανε οι Φαρισαίοι, γιατί ήτανε 14 Νισάν ήτανε. Και το απόγευμα αυτοί τι έπρεπε να κάνουν? Αυτό που λέει εδώ, να πάνε να σφάξουν το αρνί και να φάνε. Αλλά ήταν τα πτώματα πάνω στο Γολγοθά. Ο Γολγοθάς φαίνεται από τα Ιεροσόλυμα. Παναγιώτη, έχεις πάει, φαίνεται? Είναι στην παλιά την πόλη. Τέλος πάντων. Είναι πρώτα μέσα στην Αποκαθίδωση μέσα και δεξιά έχει σκαλοπάτι και είναι μέσα στο Γολγοθά. Δεν έχω πάει. Ένα μέρος over την Ρωμαιοκαθολική και είναι οι βράχοι που σύστηκαν δίπλα. Μάλιστα. Φαινόταν όμως. Και τους χαλούσε, ας πούμε. Πώς θα φάμε τώρα? Να βλέπουμε εκεί πέρα τους σταυρωμένους. Πώς να φάμε? Είναι σαν αυτούς που πηγαίνουν στις δεξιώσεις και είναι οι άλλοι ζητιάν και λέει
Διώξτε τους αυτούς από εδώ τώρα, μας χαλάνε. Βλέπουμε τώρα αυτούς εδώ, κυρίες με τις τουαλέτες, οι άλλοι με τα φράγκο, τις κουστούμιες, και μας χαλάνε τώρα τη μόστρα, πώς το λένε. Πώς να φάνε. Δηλαδή το ότι οι άλλοι θα μπαίναν μέσα στον τάφο, θα θρηνούσαν και οι συγγενείς τους, έστω και αν δίκαια είχαν καταδικαστεί, οι ληστές εννοώ, και αυτοί, αρκεί να μην βλέπουμε. Βλέπετε, αυτό ισχύει σε όλες τις εποχές. Αρκεί να μην βλέπουμε, μακριά από μας, σαν να μην υπάρχει δηλαδή. Οπότε πήγαν στον Πιλάτο και του είπαν, κοίταξε τώρα να δεις, εμείς θέλω να πάμε να φάμε τώρα σε λίγο, θέλω να συμμαζευτούμε, να πάμε να σφάξουμε το αρνί, το ψήσουμε, έχουμε απόψε, δεν μπορούμε να βλέπουμε τώρα αυτά τα πράγματα. Στείλε σε παρακαλώ εκεί πέρα να τους σπάσουν τα σκέλη. Φρικτό πράγμα. Πήραν βαριοπούλας δηλαδή και βαράγαν και σπάγανε τα κόκαλα, τα σκέλη των ανθρώπων για να πεθάνουν μια ώρα αρχίτερα. Και στο Χριστό μας όταν πήγαν, δεν τον βρήκανε ότι είχε ξεψυχήσει, είχε αφήσει το πνεύμα. Και ουκατέαξαν αυτού τα σκέλη. Αλλά τους πήραν και πήγαν και τους ενταφίασαν για να φάνε με την ησυχία τους. Άρα λοιπόν αυτά θα τα πω στη Θεία Λειτουργία, στις ομιλίες που κάνω στο διαδίκτυο για τα άζημα. Άρα λοιπόν πρόλαβε ο Χριστός να φάει άζημα που τρώγανε εκείνο το βράδυ? Όχι. Το προηγούμενο βράδυ το πιάσανε το Χριστό. Δεν είχαν αρχίσει τα άζημα ακόμη, γιατί υπάρχει το ζήτημα των αζήμων. Μία από τις διαφορές που έχουμε με τους Ρωμαιοκαθολικούς είναι και τα άζημα. Δηλαδή αυτοί κάνουν τη Θεία Λειτουργία με άζυμο άρτο. Γι' αυτό έχουν εκείνη την όστια. Η όστια είναι άζυμος άρτος. Εμείς όμως τη Θεία Λειτουργία την τελούμε με ζυμωτό ψωμί, με ένζυμο άρτο. Πρέπει να τα προσέχουμε αυτά. Βλέπετε, τότε ήταν 14 του Νισάν. Τότε που είχαν σφάξει το αρνί στην Αίγυπτο, τότε σφάχτηκε και ο αμνός του Θεού, το αρνίον του Θεού, ο αίρον την αμαρτία του κόσμου. Και όλα γίνονται εν εσπέρα, και ο Κύριος εν εσπέρα κοινώνησε τους μαθητές, λέει ο Άγιος Γρηγόρης ο θεολόγος, λύον το σκότος της αμαρτίας, για να λύσει το σκοτάδι της αμαρτίας. Και παραγγέλει ο Θεός ότι ό,τι περισσέψει, τώρα να μην σας τα διαβάζω πάλι, ό,τι περισσέψει λέει θα το κάψετε το πρωί. Τα κόκαλα, δεν τα φάγανε τα κόκαλα. Ούτω δεν φάγεστε αυτό. Θα το φάτε λέει αυτό με τον εξής τρόπο. Εως φύες ημών περιεζωσμένε και τα υποδλήματα της ποσήν ημών και ευακτηρίαιτες χερσήν ημών και έδεστε αυτό με τα σπουδής. Πάσχα εστί Κυρίω. Θα είσαστε λέει με τα ρούχα ντυμένοι και τα παπούτσια στα πόδια και το ραβδί στο χέρι έτοιμοι, γιατί θα πάρετε το σύνθημα. Ποιο σύνθημα θα πάρουν? Θα πήγαινε ο Φαραώς και θα πει, αφού ο Φαραώς λέω, ο Φαραώ, αφού θα συνέβαινε και αυτή η 10η πληγή είναι αυτή, έτσι, αυτό το θανατικό με τα πρωτότοκα, θα τους έλεγε φύγετε, θα είσαστε έτοιμοι λέει. Βέβαια, έτοιμοι για να φύγουν, γιατί όλος ο παλαβός πάλι θα τους κυνηγούσε μετά από πίσω, ίσα ίσα που πρόλαβαν.
και με τη βοήθεια του Θεού βέβαια. Και παρακάτω λέει ο Θεός εκεί, ας πούμε, ότι εγώ απόψε θα περάσω για τα πρωτότακα των Αιγυπτίων και τα λοιπά. Αλλά είδατε τι λέει, Πάσχα εστί Κυρίω. Αυτό είναι Πάσχα, λέει τώρα. Και έτσι θα το γιορτάζετε. Έτσι το γιορτάζανε. Σας τα είπα αυτά για να δούμε από πού ξεκίνησε το Πάσχα. Το Πάσχα είναι εβραϊκή εορτή. Αλλά το εβραϊκό είναι προτύπωση του χριστιανικού. Δηλαδή εκείνο το αίμα που χύθηκε εκείνο το βράδυ και σταύρωσε τις θύρες των σπιτιών για να γλιτώσουν τα πρωτότοκα των Εβραίων, εκείνο είναι το αίμα του Χριστού για να γλιτώσει όλη η ανθρωπότητα. Και είπαμε βέβαια ότι εκεί έβλεπε ο άγγελος ο εξολοθρευτής και έφευγε. Εδώ βλέπουν οι δαίμονες και φεύγουν. Και έστε η ημέρα ημίν αυτή μνημόσυνον. Αυτή την ημέρα, λέει, θα είναι μνημόσυνο, θα τη γιορτάζετε πάντα δηλαδή. Άρα, όπως σας είπα, στις 14 του Νισάν προσφερόταν ο Πασχάλιος αμνός. Και από τις 15 μέχρι τις 22 του μηνός ήταν αυτή η γιορτή. Πάσχα και γιορτή των Αζήμων έγινε ένα πράγμα μετά. Λοιπόν, στην Ανατολή, στη Μικρά Ασία, στην αρχή, γιορτάζανε οι χριστιανοί τα πρώτα χρόνια το Πάσχα 14 του Νισάν. Τότε το γιορτάζαν, 14 του Νισάν. Άσχετο τι μέρα έπεφτε. Είναι όπως τα Χριστούγεννα δηλαδή. Δεν ήταν δηλαδή κινητή γιορτή, όποια μέρα και να έπεφτε. 14 του Νισάν ήταν ο θάνατος του Κυρίου. 14 του Νισάν. Τότε το γιορτάζαν. Στη Δύση όμως το γιορτάζανε μόνο ημέρα Κυριακή και μετά την Πανσέλινο. Εκείνη ήταν πιο κοντά δηλαδή σε αυτό που συμβαίνει τώρα. Και ο Άγιος Πολύκαρπος το 150 μετά Χριστόν προσπάθησε να συμβιβάσει αυτές τις δύο παραδόσεις, αλλά δεν τα κατάφερε. Και σιγά σιγά άρχισε να δημιουργείται μια αντιπαλότητα, μια αντιπαράθεση, όπως δυστυχώς συμβαίνει. Και το 190 περίπου παραλίγο να δημιουργηθεί σχίσμα ανάμεσα στις δύο εκκλησίες. Όπως τώρα υπάρχει το σχίσμα, όπως είχε γίνει και άλλο σχίσμα επί Μεγάλου Φωτίου, παραλίγο να γίνει το 190, δηλαδή ούτε 200 χρόνια από τη γέννηση του Χριστού, για να δείτε τι είμαστε εμείς οι άνθρωποι, πόσο εύκολοι είμαστε στο να μαλώσουμε, ας πούμε. Και επενέβη ο Άγιος Ειρηναίος, ο επίσκοπος Λουγδούνου, έτσι μπράβο, Λουγδούνου, το Λούγδουνο είναι η σημερινή Λιόν, στη Νότια Γαλλία, και απεφεύχθη εκείνο το σχίσμα και σιγά σιγά άρχισε να επικρατεί και στην Ανατολή αυτό το οποίο κάνανε οι Δυτικοί, μέχρι που ήρθε τελικά η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος και καθόρισε πώς θα γιορτάζεται το Πάσχα. Τώρα, αυτά μπορούμε να τα συνεχίσουμε αυτόν τον καιρό που είμαστε μέσα στο Πάσχα, που θα ερχόμαστε εδώ κάθε Πέμπτη, και να σταματάγαμε, λέω τώρα εδώ, γιατί αρκετή ώρα μίλησα, να μην κουράζεστε κιόλας, και να δώσω και σε εσάς το λόγο κάτι να πείτε. Ποιος θέλει κάτι να πει πάνω σε όλα αυτά?
ένα σχόλιο να κάνει, κάτι να ρωτήσει, κάτι να προσθέσει, κάτι να διορθώσει. Μπορεί να έκανα κάποιο λάθος. Ποιος θέλει να πει? Πάλι από τους ίδιους θα αρχίσουμε. Τι να κάνουμε, έτσι είναι. Τώρα θα αρχίσουμε από την Αθηνά σήμερα. Πες κάτι, Αθηνά. Έλα Γιάννη, πάρ' το αυτό. Δώσε και αυτό εκεί. Έλα. Πες κάτι έτσι για να... θα πει ο Σπύρος. Λοιπόν, δώσ' το Σπύρο. Μπράβο, αυτό θα πει ο Σπύρος. Όχι, εσύ να πεις. Αυτοί είπανε. Εσύ, μπράβο Σπύρο. Πού να το βάλω? Πουθενά, στο χέρι. Βλέπουμε ότι εκτός αγιάζουν και με το παλιό ημερολόγιο, αλλά και με το νέο. Ο Άγιος Ιάκωβος Τσαλίκης ήταν με το νέο. Αγίασε. Ναι. Λοιπόν, πριν το 23, από ό,τι άλλαξε το ημερολόγιο 1923, εκείνοι ακολουθούσαν το Ιουλιανό ημερολόγιο. Αγίασαν και εκείνοι. Έτσι. Τώρα λοιπόν εμείς με το Γρηγοριανό πάλι έχουμε Αγίους. Άρα λοιπόν οι ημέρες αυτές τι ρόλο παίζουν εφόσον αγιάζουν και με το παλιό και με το νέο? Αυτό είναι το ερώτημα. Πολύ ωραίο αυτό, Σπύρο, και τώρα με αυτό που είπες, αν μου επιτρέπετε να σας πω κάτι. Εγώ όταν ήμουν στην Αθήνα είχα ένα πνευματικό, τον πατέρα Προκόπιο Μερτήρη. Αυτός ήταν στον εσταυρωμένο στον Ταύρο. Μετά όμως έφυγε από εκεί και πήγε στην Κορινθία και ίδρυσε 2 μοναστήρια. Το ένα στην Πουλίτσα και το άλλο, δεν θυμάμαι, λέγεται το Αγίου Αθανασίου, είναι αυτό πάνω από την Πουλίτσα, και το άλλο λέγεται η Πάντων Χαρά, που είναι από το Βραχάτι, ας πούμε, αν πας απάνω είναι αυτό το μοναστήρι. Ο πατήρ Προκόπιος κοιμήθηκε, αιωνία του η μνήμη, την ευχή του να έχουμε, τον είχα πνευματικό χρόνια. Αυτός λοιπόν είχε μονάσει στη Λογκοβάρδα, στην Πάρο, και είχε γέροντα εκεί τον πατέρα Φιλόθεο Ζερβάκο, που κάποια στιγμή και αυτός θα ανακηρυχτεί, πιστεύω, Άγιος. Είναι Άγιος, γιατί τώρα αυτές είναι μαρτυρίες που τις άκουσα, δηλαδή είναι κάτι που δεν μπορώ να το αμφισβητήσω. Μάλιστα, σε αυτό το μοναστήρι ήταν και ο πατήρ Ζόκαρης, πώς λεγόταν στο όνομα? Κλίμης. Ο πατήρ Κλίμης. Από την Εύβοια ήταν η καταγωγή του, που ήταν εδώ, διετέλεσε εδώ ο πατήρ Κλίμης. Στον Άγιο Νικόλαο, ήταν και εφημέριος εδώ. Και μετά πήγε και έμενε στο Χολαργό. Μετά έμενε στο Χολαργό. Και πήγαινε πολλοί κόσμος εκεί στο Χολαργό, από όλη την Ελλάδα, και εξομολογούνταν και τους διάβαζε και τα λοιπά. Και αυτός ήταν εκεί. Και οι δυο τους πήγανε, ακούγανε ένα βράδυ, αυτοί μέναν από κάτω και ο γέροντας έμενε στο πάνω πάτωμα. Σανίδια είχαν και ακούγαμε, λέει, το βράδυ ντουπ, ντουπ, ντουπ. Πάμε, λέει, πάνω να δούμε τι είναι, και δειλά ανοίξαμε έτσι λίγο να δούμε μήπως έπαθε τίποτα ο γέροντας, και τον είδαμε, λέει, να κάνει μετάνοιες, έκανε μετάνοιες και ήταν λουσμένος μέσα στο φως, μέσα στο άκτιστο φως. Και τους είδε αυτός και τους είπε, μην το πείτε αυτό πουθενά, τουλάχιστον όσο ζω, ας πούμε. Εμένα μου το είπε ο γέροντας, γιατί είχε κοιμηθεί ο πατήρ Φιλόθεος. Το γέροντα Προκόπιο. Ναι. Αυτός λοιπόν ο Άγιος άνθρωπος, ο Φιλόθεος Ζερβάκος, μου λέει πάλι ο πατήρ Προκόπιος, είχε ο καημένος, γιατί ήταν φρέσκο τότε στην εποχή του αυτό το ημερολογιακό, και είχε μια αγωνία, ας πούμε. Και πηγαίναμε, λέει, το πρωί να κάνουμε ακολουθία στο μοναστήρι εκεί, και μία τα μηνέα τα βρίσκαμε, ας πούμε, στις 6 Φεβρουαρίου, την άλλη τα βρίσκαμε 13 μέρες πίσω. Γιατί ο γέροντας είχε έτσι μες στο μυαλό του μια αμφιβολία, ας πούμε. Τι γίνεται, είναι σωστό αυτό τώρα το νέο ημερολόγιο, μήπως δεν είναι σωστό? Και ένα βράδυ, λέει, τους πήρε μαζί και προσευχήθηκαν, έκαναν αγρυπνία, όχι αγρυπνία
με Θεία Λειτουργία, με προσευχή, και του παρουσιάστηκαν, λέει, και οι δύο Άγιοι που γιόρταζαν, και αυτός που γιόρταζε σήμερα και αυτός που γιόρταζε πριν από 13 μέρες. Και έτσι ησύχασε ο γέροντας. Σαν του είπανε δηλαδή ότι εμείς δεν έχουμε πρόβλημα. Γιορτάστε μας όποτε θέλετε, αρκεί να μας γιορτάζετε και αρκεί βέβαια εσείς να βλέπετε στα πλέον πνευματικά. Όχι ότι είναι λίγο αυτό το ημερολογιακό. Δεν είναι λίγο. Και βλέπετε πόσο στοίχησε στην Εκκλησία. Τα σχίσματα δεν είναι ωραία πράγματα. Δεν είναι ωραία πράγματα. Αλλά όμως, να, οι Αγιορείτες γιατί έχουν κοινωνία ποτηρίου? Η κοινωνία ποτηρίου είναι το κυριότερο. Δηλαδή, όταν έρχεται εδώ ο πατήρ Φιλόθεος, ας πούμε, που ερχόταν εδώ, δεν είχε κανένα πρόβλημα, ούτε με ρώτησε εμένα ποτέ τι γιορτάζουμε σήμερα. Αυτό γιορτάζετε εσείς, αυτό. Ούτε είπε τι ώρα είναι και αυτός είπε τη βυζαντινή ώρα. Είπε ότι είναι 7 το απόγευμα. Ενώ στο Άγιον Όρος δεν είναι, έχουν άλλη ώρα που μετράνε. Τη βυζαντινή. Ναι. Ναι. Θυμάμαι τότε με τον κορονοϊό, Ναι. που τέλειωσαν οι εκκλησίες γύρω στις 12 η ώρα και δεν πήγε 12 και 1 λεπτό για να κοινωνήσουν. Και κάποιοι χριστιανοί δεν πήγαν στην Ανάσταση για αυτό το λόγο. Γιατί λέει δεν μπορώ να κοινωνήσω ενώ δεν πέρασε από 12 η ώρα. Δηλαδή δεν πας στην εκκλησία. Το θυμόσαστε λίγο αυτό? Ναι, ναι. Που βγήκε η Ανάσταση νωρίς. Ναι, ναι. Που βγήκε η Ανάσταση νωρίς. Ναι. Λες και έχει πρόβλημα ο Χριστός με την ώρα ή με το χρόνο. Πρώτα, άλλο μεγάλο θέμα αυτό. Πρώτα, ξέρει κανείς τι ώρα αναστήθηκε ο Χριστός? Ακριβώς και αυτό. Δεν το ξέρουμε. Και δεν μου λέτε, τα παλιά χρόνια το Πάσχα πότε το γιορτάζανε? 12 η ώρα το βράδυ. Το πρωί το γιορτάζανε. Και το πιο σωστό αυτό είναι. Μια Κυριακή είναι το Πάσχα. Ναι. Ή Κυριακή των Κυριακών. Όπως οι άλλες Κυριακές, έτσι θα έπρεπε να γιορτάζουμε και το Πάσχα. Μα στα ορεινά χωριά, Πάτερ, που είναι ένας ιερέας και έχει ας πούμε 3-4 χωριά, δεν μπορεί να κάνει την Ανάσταση στις 12 η ώρα και στα 3 χωριά. Κάνει 3-4 Αναστάσεις. Ναι. Και τρέχει εκεί. Έτσι ακριβώς είναι. Δεν γνωρίζει χρόνους και καιρούς ο Θεός, λέει κάπου. Τώρα θα ήθελα να σχολιάσω και κάτι άλλο που μου ήρθε στο μυαλό. Που είπε ο Θεός, «Ωστούν μη συντριβήσετε». Ναι. Εκεί με το αρνίον και που συμβολίζει τέλος πάντων και το Χριστό. Και λέω τώρα με την καύση των νεκρών, ξέρετε πώς γίνεται? Μπαίνει σε μπλέντερ ο νεκρός. Ω Χριστέ μου, ας μην το λες, δεν το ακούω αυτό. Δηλαδή συντρίβονται τόσο πολύ που βγαίνει στάχτη. Τουλάχιστον οι αρχαίοι Έλληνες όταν τους καίγανε... Όχι, θέλω να πω ότι και αυτό είναι ένα πάτημα να πει σε άλλον. Ο Θεός είπε να μην συντριβήσετε ουστούν. Εσύ πώς πας και τον συντρίβεις τον άνθρωπο? Στη Ριτσόνα. Το ξέρω. Εμένα πήγε γνωστό μου άτομο. Όχι. Είναι φοβερό. Δηλαδή και μόνο να το σκεφτείς. Αυτό πάντα Δημήτρη λέγεται στα αγγλικά cremation, καύση από το λατινικό κρέμο, και το είχαν συναντήσει χρόνια στη Δύση, τρίφτει κύματα και γράφει στις ταμπέλες κρεματόριο που έχουν έξω από τους... Κρεματόριο, από εκεί βγήκε, ναι. Ναι. Και μύριζε τσίγμα έξω. Αυτά που κάνανε οι Ναζί δηλαδή. Παίρνουν τη στάχτη και τη βάζουν στο δοχείο και είναι οι συγκινίες. Και αυτό δεν είναι φοβερό, Πάτερ? Ενώ το λέει ο Θεός, ωστόν μη συντριβήσετε. Και πάμε τώρα και τους συντρίβουμε. Έλα, Γιάννη, ευχαριστώ. Σίγουρα για τον Χριστό ήτανε, αλλά εντάξει, το επεκτείνει τώρα όπως ενταφιάστηκε ο Χριστός, σου λέει και εμείς. Γη και η Στέφραν απελεύσετε τώρα το κάναμε εμείς και όχι ισχούν, το αλλάξαμε. Δυστυχώς είμαστε εικόνες Θεού και με την εικόνα του Θεού δεν πιστεύουμε στην Ανάσταση. Άρα μάτια είναι όλα.
Τι να πούμε. Ο Θεός θα μας ελεήσει όλους. Ο Θεός θα μας ελεήσει όλους. Ακριβώς. Γιατί όλοι είμαστε ένα μάτσο χάλια. Στον βούρκο. Αλλά ο καθένας σας κάνει την προσπάθειά του να δίνει μια μαρτυρία σε αυτόν τον κόσμο, ένα παράδειγμα στους άλλους ανθρώπους, ό,τι μπορεί, και από εκεί και πέρα να επικαλεστούμε το έλεος του Θεού πάνω σε όλους τους ανθρώπους, σε όλους, και σε αυτούς, γιατί δεν ξέρουμε ο καθένας πώς πλανάται. Και ακόμα και στον πλανητάρχη, Πάτερ Δημήτρη, είδατε πόσο υπεροπτικά φέρεται, πόσο υπεροπτικά και... δεν θέλω να μιλήσω. Και αυτόν ο Θεός να το φωτίσει, όλους να τους φωτίσει ο Θεός. Όλους να τους... Φυσικά Φαίνεται... έχουμε μυαλό για να κρίνουμε. Ναι, αλλήμον. Να κρίνουμε, βεβαίως και πρέπει να κρίνουμε. Αλλά μαζί με την κρίση όμως θα πρέπει να υπάρχει και το έλεος. Δηλαδή αυτό που λέμε, η προσευχή. Γιατί αλλιώς πέφτουμε στην κατάκριση. Να κρίνουμε, διότι άμα δεν κρίνουμε δεν είμαστε λογικά όντα. Τι είμαστε, ζώα είμαστε και δεν έχουμε κρίση. Να κρίνουμε ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος. Στο κάτω-κάτω, εσείς λέει θα κρίνετε αγγέλους, λέει, μέσα στην Καινή Διαθήκη. Και δεν μπορεί να κρίνετε καταστάσεις του κόσμου τούτου. Σαφέστατα και μπορούμε να κρίνουμε καταστάσεις του κόσμου τούτου και τις κρίνουμε και πρόσωπα και ενέργειες και τα πάντα, και διαφωνούμε ή συμφωνούμε. Αλλά όμως και με εκείνους που διαφωνούμε και για εκείνους με τους οποίους διαφωνούμε κάνουμε την προσευχή μας. Δεν λέμε να πάθουν κάτι κακό οι άνθρωποι, ή δεν είμαστε εμείς αυτοί που θα τους στείλουμε στο πύρτο εξώτερο. Δεν είναι. Προς Θεού, ας πούμε. Γιατί η αγάπη είναι πάνω απ' όλα. Γιατί ο Χριστός λέει δεν ήρθα να κρίνω, λέει ήρθα να σώσω τον κόσμο. Τι σημαίνει δεν ήρθα να κρίνω? Δεν έχει κρίση ο Υιός του ανθρώπου? Και μάλιστα πώς μερικούς τους έκρινε επί τόπου εκεί πέρα, τους Φαρισαίους, τους υποκριτές, και για τον Ηρώδη λέει πηγαίνετε, λέει, να πείτε σε αυτή την Αλεπού. Έτσι ακριβώς το είπε εκεί πέρα, σε αυτόν τον πονηρό άνθρωπο δηλαδή. Αλλά εκείνος ήταν Θεός όμως, έτσι. Εκείνος ήταν Θεός. Είχε απόλυτη κρίση. Εμείς έχουμε λιγότερη. Έχουμε δικαίωμα να κρίνουμε. Παρ' όλα αυτά όμως πρέπει και να ελεούμε. Δηλαδή έλεος πρώτα και μετά η κρίση. Να προσευχόμαστε για όλους τους ανθρώπους. Την άλλη Πέμπτη πρώτα ο Θεός. Την ίδια... εντάξει, δεν είναι. Είναι... τι είναι? 14 Φεβρουαρίου είναι η γιορτή των εορετευμένων. Οπότε θα κάνουμε πανηγυρικό εσπερινό. Όχι, δεν έτσι. Λοιπόν, πρώτα ο Θεός. Πώς? Τι έβαλα? Και σήμερα πάλι λάθος το είχα. Ναι. Τι είχα, Σταυρούλα? Λοιπόν, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Να είστε καλά. Είχα, ρε Σταυρούλα, λάθος σήμερα.